Γιατί τους έχουν δέσει τα πόδια. Τους έχουν δέσει τα ποδαράκια τους για να μην φύγουν μακριά. Γιατί? Γιατί άμα μετά θα φύγουν και θα πάνε στο δάσος και θα χαθούν. Και θα τα φάει ο κακός ο λύκος. Πού είναι κακό? Είναι στο δάσος. Τι κάνει? Περιμένει τα προβατάκια. Θα πάνε κοντά και θα τα φάει. Όταν ξεκινήσαμε, θέλαμε να πάμε σε ένα μοναστήρι, να γίνουμε μοναχές. Αν μπορούσαμε να σηκώναμε έτσι ένα γάιδαρο. Τι έγινε πάλι? Αυτό είναι σάπια, μάνα. Βλέπεις, αυτό είναι σάπιος. Επίσης λέγαμε ότι στο μοναστήρι που θα πάμε δεν θα είμαστε μονάχα κλεισμένες να κάνουμε προσευχή. Έτσι με αυτό το σκεπτικό ξεκινήσαμε ότι έπρεπε να κάνουμε ένα παιδικό ίδρυμα. Πού είναι η Μητούλα? Να τη Μητούλα! Νταν, νταν, νταν. Το μπιστίκι σου. Άντω. Μόλις είσαι εδώ, κοντά σε αυτοκίνητο, πάλι μονός. Μόλις θα βλέπεις το αυτοκίνητο θα παίρνεις δρόμο, θα στρίβεις. Δεν μπορεί να συγκεντρωθεί την διαβάση. Πρώτα βγει σου, κάτσε και πέσει μια βρουσκιά και διάβαζε με την επίγνωση. Αυτό που δεν μ' αρέσει είναι η λες. Είναι στυλά. Να το δούμε λίγο. Να το δούμε. Βρε, θα το κάνω ωραίο, τι σε νοιάζει. Εσύ λες ότι δεν θα σε κάνω Εμείς ωραίο. θέλουμε να σε κάνουμε ωραία.